Μιλώντας για φωνητικά, το τραγούδι ερμηνεύουν οι Λελέκ, ένα συγκρότημα που δημιουργήθηκε το 2024. Ναι, είναι πολύ καινούριο συγκρότημα, έχουν μόνο 4 άλλα τραγούδια, τα οποία και προφανέστατα δεν πρόκειται να προφέρω. Στον εθνικό τελικό κερδίζουν το κοινό και την κριτική επιτροπή και κερδίζουν το εισιτήριο για τον πρώτο ημιτελικό. Και πάμε στους στίχους και κυρίως το νόημα, όπου εδώ έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Λοιπόν, γενικά οι στίχοι αναλογίζονται τον πόλεμο, το διαγενειακό τραύμα και την προδοσία. Παροτρύνουν τις νεότερες γενιές να αμφισβητήσουν το φόβο και τα προβλήματα που κληροδοτήθηκαν από τους προγόνους τους, ενώ καταδικάζουν όσους επαναλαμβάνουν κύκλους βίας και αντιμετωπίζουν τους ανθρώπους ως αναλώσιμους. Ειδικότερα αναφέρονται στις ιστορικές Κροάτισσες καθολικές γυναίκες από τη Βοσνία Ερζεγοβίνη, οι οποίες έκαναν τατουάζ στο σώμα τους για να διατηρήσουν την ταυτότητά τους, αρνούμενες να ξεχάσουν, επιμένοντας στην αξιοπρέπεια.